Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Τις χειρότερες ανησυχίες που προκαλούσε η συνεχιζόμενη καθυστέρηση της εξαγοράς εθνικής ασφαλιστικής έρχεται να επιβεβαιώσει η δικαστική αγωγή που κατέθεσαν οι Ελληνοαμερικανοί επενδυτές Κάλαμος και Κουδούνης εναντίον του τρίτου επενδυτή της Ολλανδικής Μητρικής της Εξίν, κίνηση που ουσιαστικά τεινάζει την πώληση της μεγαλύτερης ελληνικής ασφαλιστικής στον αέρα. Να υπενθυμίσουμε ότι η Εξίν, που έχει αναδειχθεί προτιμηταίος αγοραστής για την εξαγορά του 75% της εθνικής ασφαλιστικής, καθυστερούσε συνεχώς να υποβάλει τα πλήρη στοιχεία της εξαγοράς στην Τράπεζα της Ελλάδος, παραλείποντας από τον φάκελο το ποιοι θα είναι οι επενδυτές και οι χρηματοδότες της συμφωνίας. Με επιτυχία στέφθηκε μετά από 20 μέρες η αναζήτηση πιστοποιημένων εκτιμητών από το Υπουργείο Οικονομικών για την αναθεώρηση των τιμών ζώνης σε 10.000 περιοχές όλης της χώρας. Οι νέες φορολογητές αξίες αναμένεται να παραδοθούν στο Υπουργείο τις πρώτες ημέρες του Μαρτίου και εν συνεχεία αρμόδια επιτροπή στην Γενική Γραμματεία Δημοσίας Περιουσίας θα συγκρίνει τις εισηγήσεις των εκτιμητών με τις τρέχουσες τιμές και τα στοιχεία από τις μεταβιβάσεις ακινήτων που έχει λάβει από τους συμβολιογράφους του Υπουργείου Οικονομικών. Η αρμόδια επιτροπή που έχει αναλάβει το δύσκολο έργο καθορισμού των νέων τιμών ζώνης δεν θα διαχωρίζει τις περιοχές σε ακριβές ή φθηνές, αλλά σε υποβαθμισμένες και αναβαθμισμένες. Στα χέρια των πολυεθνικών ομίλων, της Αθηναϊκής Ιθοποίας και της Ολυμπιακής Ιθοποίας ανήκει πλέον το 80% της ελληνικής αγοράς πύρας μετά την απόκτηση του υπολείπου 49% της δεύτερης από την Carlsberg Group. Η Ολυμπιακή Ιθοποία, η οποία προέκυψε από την συγχώνευση της Μύθος και της Ολυμπιακής, λειτουργεί δύο ηθοποιία σε περιοχές της Θεσσαλονίκης και της Εύβοιας, ενώ παράγει μεταξύ άλλων τις πολύ γνωστές μπύρες Μύθος, Fix, Kaiser και Hanniger. Έχει 46 χρόνια παρουσία στην Ελλάδα, απασχολεί 450 υπαλλήλους και τα προϊόντα της έχουν παρουσία σε 90.000 σημεία πώλησης. Από την άλλη πλευρά, η Αθηναϊκή Ιθοποία κατάφερε το 2016 μετά από μια δύσκολη περίοδο να επιστρέψει στην κερδοφορία με το 95% των προμηθευτών της να είναι ελληνικές εταιρείες, καθώς καλύπτει το 100% των αναγκών παραγωγής των προϊόντων της με ελληνικό κριθάρι. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με το γενικό δικτυμόν ενδεμοφώνησης 842 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,48% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.